Γεια σας, με λένε Νάντια και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Πλέξιμο Κυβερνών και Βιλονάκι. Κορίτσια, τι κάνετε? Ήθελα να σας ζητήσω μια χάρη. Έχω στο YouTube 5 και κάτι χιλιάδες συνδρομητές. Έχω TikTok. Στο TikTok έχω 70. Αν μπορείτε, γραφτείτε στο TikTok, γιατί 14 Δεκεμβρίου θα έχει ένα διαγωνισμό χειροτέχνων που θα δίνουν δωράκια, που θα δίνουν πολλά δωράκια, κεριά, κοσμήματα, συμμετέχω και εγώ, κάτι κούπες είδα, κάτι... τι άλλο είχε η Άννα? Επιτραπέζια, χειροποίητα, παιχνιδάκια, θα έχει πάρα πολλά. Αν μπορείτε, γραφτείτε στο TikTok, θα σας βάλω κάπου εδώ πώς λέγομαι στο TikTok, να βγάλω φωτογραφία. Αν μπορείτε και αν δεν σας πειράζει, γραφτείτε, να μαζέψω και 1000 συνδρομητές και θέλω να κάνω live. Και γιατί δεν έχω 1000 συνδρομητές και δεν μπορώ να κάνω live. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Και τώρα θα σας πω το βίντεο για τη χιονάτη. Τώρα πάμε στο βίντεο να σας εξηγήσω για τη χιονάτη. Ωραία, τη χιονάτη. Χιονά. Πού είναι οι βάσεις? Θες να το κλείσεις? Όχι, δεν θέλω να... εδώ. Θέλω να δείξω τα κορίτσια, δεν θέλω να κλείσω. Ωραία. Η χιονάτη. Πρέπει να βγει και το πρώτο βίντεο. Σήμερα είναι Σάββατο το πρωί, το έβαλα, το πρώτο μέρος. Θα βγει και το δεύτερο. Τώρα, στο πρώτο μέρος δεν το έκανα, να ξέρετε. Στο δεύτερο μέρος έβαλα υπότιτλους, πώς να το πω, πώς γράφεται, πώς πλέκεται κάθε σειρά. Θα το δείτε. Τώρα αυτό θα βγει τη Δευτέρα νομίζω. Αυτό το βίντεο θα βγει αύριο, Κυριακή. Θα προσπαθήσω να το φορτώσω, δεν πιστεύω να είναι μεγάλο. Και Δευτέρα θα βγει δεύτερο μέρος. Έχει και τρίτο μέρος, να ξέρετε, γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλη η χιονάτη. Για να σας εξηγήσω πώς να τα κάνω. Με έκλεινε και η κάμερα, 1002 τέλος πάντων, ωραία. Στο δεύτερο μέρος, είναι και στο τρίτο πιστεύω να το κάνω αυτό, στο δεύτερο μέρος γράφει αναλυτικά κάθε σειρά, γράφω πάνω στην οθόνη πώς πλέκεται κάθε σειρά. Θέλω να μου πείτε αν σας αρέσουν τέτοια είδους βίντεο, αν σας αρέσουν για να γράφω κάθε σειρά ή δεν χρειάζεται. Ωραία, τι να πω. Επόμενο τώρα, με ρωτούσανε, κάποια με ρώτησε μια κυρία, τώρα δεν θυμάμαι κορίτσια, τι βαμβάκι χρησιμοποιώ. Θα βάλω εγώ το κοριτσάκι μου εδώ, να το βλέπετε. Είπα και στο βίντεο, ωραία, το βαμβάκι, εγώ βρήκα εργοστάσιο και το παίρνω με κιλό. Εσείς αν δεν έχετε εργοστάσιο ή μένετε σε κάποιο μικρό χωριό, και εγώ στο χωριό μένω, κατεβαίνω Σαλονίκη και εκεί τα παίρνω. Εκεί που κάνουν έπιπλα, μαξιλάρια, στρώματα, σε τέτοιο εργοστάσιο θα πάτε. Αυτοί έχουν. Αν δεν έχουν, θα πείτε βαμβάκι με κιλό και θα σας πούν. Απλά να ξέρετε, δεν κάνει στη κούκλα να βάλετε ούτε βαμβάκι από το φαρμακείο, ούτε αφρολέξ. Τώρα, αν δεν έχετε, θα πάτε στη Λαϊκή και υπάρχουν μαξιλάρια με τέτοια. Μέχρι πριν λίγο καιρό, πριν ένα χρόνο, έπαιρνα εγώ μαξιλάρια. Απλά κρύβαιναν και δεν με σύμφερε και έψαξα λίγο εργοστάσιο. Εκεί που πάω στη Σαλονίκη στη μαμά μου, έχει στον δρόμο εργοστάσιο. Σταματάω, παίρνω και φεύγω. Ωραία, αυτό. Βάζετε αυτό. Γιατί βάζω αυτό το βαμβάκι. Συγγνώμη λίγο, να πιω το καφέ μου. Έχω καφεδάκι. Είναι πρωί ακόμα. Τώρα. Τι άλλο ήθελα να σας πω. Αυτό το βαμβάκι, εγώ τα κουκλάκια μου πλέκω στο πλυντήριο, στο οικονομικό πρόγραμμα ή στα ευαίσθητα. Πλέκονται άνετα επειδή τα μάτια είναι ασφαλείας και δεν θα βγουν γιατί είναι κουμπωμένα. Αυτή, αν θα δείτε το δεύτερο βίντεο, σας τα δείχνω. Είναι ασφαλείας και όποιος αγοράζει, σε όλες τις μαμάδες λέω, όποια αγοράζει, λέω ότι
Να δω, γράφει. Και σε όλους αυτοί που αγοράζουν λέω ότι αυτό πλένεται στο οικονομικό πρόγραμμα. Εγώ αυτά που έχω πλεγμένα για τη κόρη μου, όλα τα πλήνα φέτος και βγήκαν σαν καινούργια, τίποτα δεν έγινε. Ούτε έπεσαν, ούτε σκίστηκαν, βγήκαν και τα βάζετε στο ήλιο, στεγνώνει. Αυτό η βαμβάκι είναι ιδανικό για να στεγνώνει, να μην κρατάει υγρασία. Ωραία. Μετά, με έγραψε ένα κορίτσι πώς το στηρίζουμε. Ωραία, δείτε κορίτσια, θα σας δείξω εδώ. Πού είναι? Ένα λεπτό. Ωραία, είπα στο σύζυγο να με κόψει τέτοια ξύλα. Είδατε τα ξύλα, στο vlog μου σας έδειχνα αυτά τα ξύλα. Εγώ βάζω το καλοριφέρ, κάθονται στο καλοριφέρ κανέναν 2-3 μέρες να ξεραθούν καλά. Το λέω στο σύζυγο να με κάνει τρύπες εκεί που θέλω, Άγιος Βασίλης γράφει. Έκανα 3-4 για να μην μπερδέψω, είναι Άγιος Βασίλης. Και με κόβει τέτοια σιδεράκια, του λέω πόσο εκατοστά θέλω να κόψω σιδεράκια τώρα. Μετά μου τα κόψε, με έκανε τρύπες, με έκανε τα σιδεράκια. Εγώ τα σιδεράκια εδώ τα δουλεύει, να μην σκίζουν το πλεκτό. Τώρα, εγώ παίρνω, ξέχασα πάλι πως λέγεται αυτό κορίτσια. Πώς λέγεται αυτό το ύφασμα. Λινάτσα, το θυμήθηκα. Παίρνω λινάτσα, τώρα ό,τι θέλετε μπορείτε να πάρετε. Λινάτσα παίρνετε, αφρόντισε υλικό παίρνετε. Τι άλλο, αφρόντισε υλικό, αν θα πάτε στο Τζάμπο έχει πάρα πολλά ποικιλία. Έχει και με στρας, έχει και χωρίς και τσόχα μπορείτε να βάλετε, πολύ καλό, απλά να μην κρατσουνάει τα τραπέζια, επιφάνεια. Ωραία, τώρα κολλάω αυτό με ζεστή σιλικόνη με το πιστολάκι. Μετά βάζω εδώ, εκεί που έβαλα, βλέπετε εδώ γράφει χιονάτι, έβαλα εδώ μέσα, βάζω σιλικόνη, βάζω πάνω και στο σίδερο σιλικόνη και τα κολλάω, δείτε, μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Τώρα θα κόψω εδώ εγώ για να είναι ομοιόμορφα και μετά βάζουμε τη χιονάτι μας. Ωραία, δείτε, τα κόψα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα βάλω τη χιονάτι. Εγώ θα τη βάλω, δείτε, λίγο. Απλά δεν θα σας δείξω πώς θα τη βάλω. Θα βάλω και μετά να σας το δείξω. Κάπου εδώ στη μέση να περάσω για να κρατάει το σώμα. Εδώ δεν μας πειράζει τα πόδια, να κρατάει το σώμα. Ωραία, το σβάζω και σας το δείχνω. Ωραία, την έβαλα κορίτσια. Θα σας δείξω μετά όλα. Και τα νανάκια τώρα. Τα νανάκια. Με ρωτούσε μια κοπέλα πώς τα στερίζω, δείτε. Το ίδια βάση είναι, απλά είναι πιο κοντά τα σιδεράκια. Τώρα, και τα νανάκια είναι πιο εύκολα. Παίρνετε εδώ, να έχω σημάδια. Εδώ ήταν. Παίρνω, τα βάζω στα πόδια και σιγά σιγά τα περνάω για να φτάσουν τα πονταράκια κάτω. Να το βλέπετε. Και ορίστε, ο νάνος στέκεται. Είναι ωραίος. Τι άλλο ήθελα, αυτό ήθελα να σας πω. Θέλετε να γραφτείτε στο TikTok, θα έχει φωτογραφία. Τι άλλο, θέλω να μου πείτε αν σας αρέσουν, αν θέλετε να γράφω κάθε σειρά πάνω στην οθόνη, να τη βλέπετε. Αυτά νομίζω. Το vlog δεν ξέρω αν θα βγάλω. Μπορεί να βγάλω μέσα σε εβδομάδα, θα δω τώρα γιατί τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Τι άλλο. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια πολλά. Γραφτείτε στο κανάλι μου. Γραφτείτε στο TikTok. Τώρα δεν ξέρω. Γραφτείτε και στο Facebook. Γιατί από εκεί βγαίνουν. Εντάξει, βγαίνουν στο YouTube πρώτα και μετά κατεβάζω και στο TikTok. Στο YouTube τα βιντεάκια μου. Να ενημερώνω τα κορίτσια που είναι γραμμένο πάνω μου. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια πολλά και θα τα πούμε.
Ωραία κορίτσια, ξέχασα, σας είπα ότι θα σας δείξω την χιονάτη. Ωραία, αυτή είναι η χιονάτη και με νάνους, 4 είναι. Οι άλλοι 3 πήγαν βόλτα για να κόψουν ξύλο γιατί έχουμε κρύο. Αυτή είναι η χιονάτη, αυτή είναι όρθια έτσι. Ένα λεπτάκι θα σας δείξω λίγο πιο κοντά. Αχ. Δείτε εδώ έχει βάση και δεν φαίνεται καθόλου ότι κάθεται στη βάση. Είναι πιο κάτω τα ποδαράκια, ωραία, τέλεια. Αφού κάθεται, ωραία. Αυτή είναι η χιονάτη. Αυτά τα νανάκια όποιος με βλέπει ξέρουν ότι θα φύγουν. Χρωστάω άλλο ένα. Θα έχει και σημαία, θα δείξω. Και μόλις θα τα κάνει ο άνθρωπος στο μαγκαζί, θα πάμε και στο μαγκαζί να τα κάνω, να βγάλω ένα βίντεο για vlog. Ωραία, αυτά. Εδώ πιστεύω ότι τελειώνω. Φιλάκια πολλά, γραφτείτε στο κανάλι, γραφτείτε στο TikTok. Θα τα πούμε.